Αρχαιολόγοι ανακάλυψαν ένα εκτεταμένο δίκτυο αρχαίων πόλεων που χρονολογείται πριν από 2.500 χρόνια και βρίσκεται βαθιά στο τροπικό δάσος του Αμαζονίου. Σύμφωνα με μια νέα μελέτη, εντοπίστηκαν εξαιρετικά δομημένοι προϊσπανικοί οικισμοί, με μεγάλους δρόμους, πλατείες και μνημειακές πλατφόρμες στην κοιλάδα Ουπάνο, στους ανατολικούς πρόποδες των Άνδεων. Πρόκειται για την ανακάλυψη του αρχαιότερου και μεγαλύτερου αστικού δικτύου στον Αμαζόνιο μέχρι στιγμής. Αρχαιολόγοι από τη Γαλλία, τη Γερμανία, τον Ισημερινό και το Πουέρτο Ρίκο ερευνούσαν την περιοχή για περισσότερες από 2 δεκαετίες. Η έρευνα ξεκίνησε με επιτόπια εργασία και αργότερα χρησιμοποιήθηκε μια μέθοδος που ονομάζεται Light Detection and Ranging, η οποία χρησιμοποιεί φως λέιζερ για να ανιχνεύσει δομές κάτω από τις πυκνές φιλοσιές των δέντρων. Ο αρχαιολόγος και επικεφαλής συγγραφέας της μελέτης, Στέφεν Ροστέν, είπε ότι αυτή η μέθοδος επέτρεψε στους επιστήμονες να κατανοήσουν καλύτερα το μέγεθος των τοποθεσιών. Είπε, ακόμα, ότι οι πρώτοι άνθρωποι που έζησαν εκεί, πριν από 3.000 χρόνια, είχαν μικρά, διάσπαρτα σπίτια. Ωστόσο, αργότερα, μεταξύ 500 π.Χ. και 300 έως 600 μετά Χριστόν, οι πολιτισμοί των Κιλαμόπε και Ουπάνο άρχισαν να χτίζουν αναχώματα και να τοποθετούν τα σπίτια τους σε χωμάτινες πλατφόρμες. Αυτές οι πλατφόρμες βρέθηκαν οργανωμένες γύρω από μια χαμηλή, τετράγωνη πλατεία. Οι ερευνητές ανακάλυψαν περισσότερες από 6.000 πλατφόρμες στο νότιο μισό της περιοχής που ερευνήθηκε. Οι πλατφόρμες ήταν ως επιτοπλίστων ορθογώνιες, αν και μερικές ήταν κυκλικές. Συνήθως χτίζονταν γύρω από μια πλατεία, σε ομάδες των 3 ή 6. Η ομάδα ανακάλυψε επίσης μνημειακά συγκροτήματα, τα οποία πιθανότατα χρησιμοποιούνταν σε διάφορες τελετουργίες. Ανακαλύφθηκαν τουλάχιστον 15 συγκροτήματα που προσδιορίστηκαν ως οικισμοί. Ορισμένοι από αυτούς προστατεύονταν από τάφρους. Ακόμη και τα πιο απομονωμένα συγκροτήματα συνδέονταν με μονοπάτια και ένα εκτεταμένο δίκτυο μεγαλύτερων ευθύγραμμων δρόμων με κράσπεδα. Στις κενές ζώνες μεταξύ των συγκροτημάτων, οι αρχαιολόγοι βρήκαν χαρακτηριστικά καλλιέργειας γης. Οι ερευνητές εκτιμούν ότι η οργάνωση των πόλεων υποδηλώνει την ύπαρξη προηγμένης μηχανικής, εκείνη την εποχή. Η έβρεση ενός τόσο μεγάλου δικτύου αρχαίων πόλεων στον Αμαζόνιο δείχνει ότι οι προϊστορικές κοινωνίες ήταν πολύ πιο πολύπλοκες και οργανωμένες από ό,τι πίστευαν πολλοί επιστήμονες. Μέχρι τώρα, η επικρατούσα άποψη ήταν ότι οι περιοχές του Αμαζονίου ήταν σχετικά απομονωμένες και ότι οι κοινότητες που ζούσαν εκεί ήταν απλές και διάσπαρτες. Παράλληλα, μας βοηθά να κατανοήσουμε καλύτερα την πολιτιστική και περιβαλλοντική κληρονομιά των αυτόχθονων κοινωνιών σε αυτήν την περιοχή.